Σήμερα είναι η μέρα της λασπούρας. Αυτό που βλέπετε είναι τα πλημμυρισμένα που έχουμε εδώ στην περιοχή από τις κακοκαιρίες που είχαμε. Από ό,τι βλέπετε δεν καθαρίζει επειδή έχουν πάρει λάσπες. Και αυτό και ο σταθερός υπολογιστής που αν δείτε έχει παντού κάνει την οξύδωση και τη διάβρωση. Τι πιθανότητες έχουν να δουλέψουν. Ο σταθερός υπολογιστής, κύρια πλακέτα, ίσως και να μην έχει επηρεαστεί. Με ένα καθάρισμα δηλαδή μπορεί και να έρθει. Τα υπόλοιπα όμως περιφερειακά, κάποιος επεξεργαστής, κάποια RAM, κάποιο τροφοδοτικό, συνήθως μπορεί και να έχουν καταστραφεί. Όπως και στο λάπτοπ εδώ πέρα που σίγουρα θα χρειαστεί πληκτρολόγιο, θα χρειαστεί εξόδους HDMI, USB που έχουν και αυτά κάνει βραχικύκλωμα. Γενικά αυτό που ισχύει όταν παίρνει μια συσκευή νερό, είτε είναι λασπόνερα, είτε είναι κανονικό νερό, είτε είναι θαλασσινό, το νερό αγαπάει το περισσότερο ρεύμα. Άρα σε σημεία που περνάει περισσότερο ρεύμα, εκεί πέρα σε αυτά τα σημεία πηγαίνει και κάθεται και το νερό. Γι' αυτό και μας κάνει τα βραχικυκλώματα. Σε μια συσκευή δηλαδή δεν θα πάει να χαλάσει το κουμπάκι του on-off, θα πάει και θα χαλάσει το βίσμα της τροφοδοσίας. Ή το τροφοδοτικό σε ένα σταθερό υπολογιστή, παρά την κύρια πλακέτα που έχει ψηφιακά κυκλώματα. Ό,τι έχει να κάνει με power και με ισχύ είναι αυτό που τραβάει περισσότερο νερό μέσα του. Γράψτε μου στα σχόλια, πιστεύεις ότι μπορούν να γίνουν αυτά τα δύο? Και αν έχω θετική ή αρνητική ανταπόκριση, σίγουρα θα σου κάνω βιντεάκι και θα σου δείξω το αποτέλεσμα της επισκευής.